τρία είναι τα πράγματα που έχουν βγει. Είναι η Barbie, η ταινία με την Barbie. Είναι η άλλη ταινία του που αναμένεται να κάνει θράψη, Oppenheimer. Και είσαι και εσύ με το sequel των αμοιβών των Ελλήνων επιχειρηματιών. Μαρία, με τιμάς και επειδή εμείς τηρούμε τις υποσχέσεις μας, επιστρέφουμε σήμερα με μία ακόμα δεκάδα σημαντικών προσώπων, υψηλών αποδοχών και με έντονη επιχειρηματική δραστηριότητα για την ετήσια λοιπόν μισθοδοσία των πιο σημαντικών Ελλήνων επιχειρηματιών για το 2022. Πάμε να δούμε λοιπόν τα τρία πρώτα πρόσωπα για σήμερα. Έχουμε τον κύριο Σωτήρη Χατζίκο, είναι πρώην CEO στη Μοτοδυναμική, να διευκρινίσω εδώ πέρα, γιατί καθώς από τον Ιανουάριο του 2023 ανέλαβε ως διευθύνοντα συμβούλος ο κύριος Παρίς Κυριακόπουλος. Ωστόσο, τα στοιχεία μας είναι από τον ισολογισμό του 2022. Ετήσια λοιπόν μισθοδοσία το προηγούμενο έτος 1,14 εκατομμύρια ευρώ ο κύριος Χατζίκος. Έπειτα, η πρόεδρος της ΣΟΤΟ Χελλάς, κυρία Μανουέλα Βασιλάκη, πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου, με ετήσια μισθοδοσία 1,06 εκατομμύρια ευρώ και ο κύριος Κωνσταντίνος Μιτζάλης, διευθύνων σύμβουλος στην ΑΒΑΞ, με 993.000 ευρώ. Συνεχίζοντας λοιπόν στα τρία επόμενα πρόσωπα, θα δούμε τον πρόεδρο για τα πλαστικά Θράκης, τον κύριο Κωνσταντίνο Χαλιορή, με 960.000 ευρώ ετήσια μισθοδοσία το προηγούμενο έτος. Έπειτα τον κύριο Βασίλη Φουρλή, πρόεδρος του Ομίλου Φουρλής, με 707.000 ευρώ και τον κύριο Βακάκη, πρόεδρο των Τζάμπο, με 542.000 ευρώ. Συνεχίζουμε λοιπόν. Και στα επόμενα πρόσωπα έχουμε εδώ πέρα τον κύριο Μιλωνά, πρόεδρος και CEO της Αλουμίλ. Τον έχουμε φιλοξενήσει και εμείς εδώ στην αυτοεμπορική. Ετήσια μισθοδοσία για το 2022 419.000 ευρώ. Βλέπουμε μικρότερα μεγέθη σε αυτή την δεκάδα. Έπειτα ο κύριος Γιάννος Κοντόπουλος, CEO της ΕΞΑΕ, με 400.000 ΧΑΕ, ελληνικά χρηματιστήρια. Κεκτημένη ταχύτητα, με συγχωρείτε. 406.000 ευρώ για το 2022 και κύριος Γιώργος Στάσης, πρόεδρος και CEO της ΔΕΗ, με 361.000 ευρώ για το 2022. Έχουμε όμως και μία δυνατή διάδα. Ο Γενικός Διευθυντής της Λάβη Φάρμ, ο κύριος Παναγιώτης Γιαννουλέας, με 236.000 ευρώ και ο κύριος Ιάννης Μερτζάνης, πρόεδρος της Space Hellas, με 234.000 ευρώ ετήσια μισθοδοσία για το 2022. Ωραία. Σάρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ρεπορτάζ. Να πούμε ότι είναι οι ετήσιοι μισθοί που έχουν εγκριθεί από τις συνελεύσεις των μετόχων. Προφανώς δεν είναι μόνο αυτά που παίρνουν από τις εταιρείες. Υπάρχει και άλλη επιχειρηματική δραστηριότητα. Ακριβώς. Ασφαλιστικά προγράμματα για τις οικογένειές τους. Έχουν αεροπορικά ταξίδια δωρεά για την ψυχαγωγία τους. Αυτά είναι άλλα. Ενίοτε χρησιμοποιούν είναι και ιδιωτικά τζετ, τα οποία πληρώνει. Υπάρχει μια σειρά. Αλλά ο CEO είναι αυτός όμως ο οποίος προφανώς δεν κλείνει μάτι όλο το 24ωρο, γιατί πρέπει να φέρει δουλειές, πρέπει να υπάρχει μισθοδοσία και πρέπει η εταιρεία να πηγαίνει μπροστά και βέβαια στο τέλος δίνει λόγο στους μετόχους. Θα ετοιμάσουμε βέβαια και άλλο ένα ωραίο ρεπορτάζ την άλλη εβδομάδα, που θα είναι και η Μαρία εννοείται εδώ πέρα, για το θέμα το πικρό χάπι που έχουμε στις εταιρείες για τους ακτιβιστές. Τι κάνουν οι εταιρείες, όχι κυρίως στην Ελλάδα, αλλά στην Αμερική και στην Ευρώπη, για να αντιμετωπίσουν τους ακτιβιστές, οι οποίοι σκάνε μην τις συνελεύσεις και λένε γιατί η Σάρα Τζέλα παίρνει τόσα χρήματα, δεν αξίζει, το βιογραφικό τους δεν είναι καλό. Κοίτα, εκεί έστει, υπάρχουν όπως, διάφοροι. Όπως Έλα. Είπαμε και χθες, είναι καλό να υπάρχουν αυτά τα μεγέθη συγκεντρωμένα σε πρόσωπα σημαντικών επιχειρηματιών που όντως ανοίγουν θέσεις εργασίας, αλλά πιστεύω ότι πρέπει να συνδυαστεί και με ένα έτσι διαφορετικό παραγωγικό μοντέλο. Πρέπει δηλαδή να εξισορροπηθούν. Δεν Μάλιστα. είναι πλέον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σάρα, για το ρεπορτάζ και την οπτικοποίηση αυτού που μας βοήθησε να καταλάβουμε και τι γίνεται.